Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε την ελληνική γλώσσα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα τραγούδι. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να δούμε τραγούδι. Τα τραγούδια ουσιαστικά είναι η αφορμή για να μιλήσουμε για διάφορα θέματα της γλώσσας, όπως προκύπτουν βλέποντας τους στίχους των τραγουδιών. Αν σας ενδιαφέρει ένα τραγουδάκι, μείνετε μαζί μου μετά από μια πολύ μικρή βολτίτσα. Και βασικά εδώ θα πρέπει να σταματήσετε το βίντεο, να πάτε κάτω στην περιγραφή του και να ακούσετε το τραγούδι που σας έχω σήμερα. Υποθέτω ότι θα σας φανεί εύκολο, όμως παρόλα αυτά θα αναλύσουμε λιγάκι τους στίχους του για να δούμε τι κρύβουν αυτοί οι στίχοι. Είστε έτοιμοι? Ωραία. Αφού επιστρέψατε λοιπόν, πάμε να τα δούμε από την αρχή. Το τραγούδι έχει τίτλο «Η αγάπη ζει». Στα ελληνικά νομίζω, χωρίς να έχω κάνει και μία έρευνα, αλλά νομίζω σχεδόν με βεβαιότητα ότι το 90% των τραγουδιών έχουν κάποια σχέση με την αγάπη. Αυτό το τραγούδι μιλάει για την αγάπη και ξεκινάει. Πάρε με αγκαλιά. Παίρνω κάποιον αγκαλιά, τον αγκαλιάζω. Αγκάλιασέ με μπορεί να πει. Πάρε με αγκαλιά. Να μην ξεχάσω να πω ότι το τραγούδι αυτό έχει πολλές προστακτικές. Προστακτική είναι ο τρόπος που έχω να λέω σε κάποιον κάνε κάτι. Να του ζητάω να κάνει κάτι. Οπότε ξεκινάει με μια ωραιότατη προστακτική από το ρήμα. Παίρνω, πάρε με αγκαλιά. Τέρμα η δουλειά. Πάρε με αγκαλιά γιατί είναι μάλλον απόγευμα, τελείωσα τη δουλειά, γύρισα στο σπίτι. Τέρμα η δουλειά. Τέρμα είναι το σημείο που τελειώνει κάτι. Ας πούμε τα λεωφορεία έχουν αφετηρία και έχουν και τέρμα. Τερματικό σταθμό. Όταν λέμε τέρμα αυτό το πράγμα είναι σαν να λέμε τελείωσε αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει άλλο. Τέρμα η δουλειά λοιπόν. Και εφόσον τελείωσε η δουλειά, τι προτείνει? Πάμε βόλτα απόψε μέχρι το ξημέρωμα. Πάμε. Άλλη προστακτική. Πάμε βόλτα. Απόψε σημαίνει σήμερα το βράδυ. Όχι σήμερα γενικά και όχι ένα οποιοδήποτε βράδυ. Σήμερα το βράδυ. Πάμε λοιπόν βόλτα απόψε, σήμερα το βράδυ, μέχρι το ξημέρωμα. Μέχρι να ξημερώσει. Μέχρι να έρθει η επόμενη μέρα. Γλύκανε η βραδιά, μας περιγράφει μετά πως είναι αυτό το ωραίο βράδυ. Η βραδιά γλύκανε. Το ρήμα είναι γλυκένω. Τα ρήματα σε ένο δείχνουν μία μετάβαση, μία αλλαγή μιας κατάστασης. Δηλαδή δεν ήταν γλυκιά η βραδιά, γλυκιά μεταφορικά, όμορφη. Έτσι, κάτι που σε κάνει να το αγαπάς είναι γλυκό. Η βραδιά έγινε γλυκιά, άρα γλύκανε. Τώρα γλυκαίνει, ήδη γλύκανε η βραδιά. Βρες τα κλειδιά. Μάλλον θα πάνε κάπου με το αυτοκίνητο και λέει βρες. Δεν ξέρουν όλοι οι άνθρωποι πού είναι τα κλειδιά τους πάντα. Μάλλον ο συγκεκριμένος ή συγκεκριμένη που τραγουδάει κάπου τα αφήνει, όχι σε συγκεκριμένο μέρος. Οπότε λέει βρες τα κλειδιά και μετά μάλλον καταλαβαίνουμε πού θα πάνε. Γιατί λέει
έχει Woody Allen σήμερα αφιέρωμα. Woody Allen είναι αυτός ο κύριος, μη γελάσετε, στα ελληνικά έτσι προφέρουμε το όνομά του. Woody Allen και έτσι το γράφουμε. Εδώ πάει το μη γελάσετε. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να συνηθίσει να βλέπει κανείς ξένα ονόματα γραμμένα με ελληνικούς χαρακτήρες. Έχει Woody Allen σήμερα αφιέρωμα. Αφιερώνω κάτι σε κάποιον. Μπορώ να πω σου αφιερώνω λίγο χρόνο. Αν θέλεις μπορούμε να καθίσουμε και να μιλήσουμε. Μπορώ να αφιερώσω ένα τραγούδι σε κάποιον και να πω άκουσέ το, αυτό κάτι θέλει να πει, το χαρίζω κατά μία έννοια σε σένα. Μπορώ να αφιερώσω ένα αντικείμενο στον Θεό, στην εκκλησία κάπου. Όταν έχει όμως αφιέρωμα σε κάποιον, ο κινηματογράφος ή η τηλεόραση ή το ραδιόφωνο, σημαίνει ότι μία σειρά εκπομπές γίνονται σχετικά με αυτό το πρόσωπο. Αν είναι τώρα στον κινηματογράφο αφιέρωμα στον Woody Allen, πιθανόν σημαίνει ότι θα έχει μία σειρά από ταινίες δικές του. Θα πάνε λοιπόν σινεμά και θα πάνε απόψε μέχρι το ξημέρωμα. Ή έχει ολονύκτιο αφιέρωμα. Συμβαίνει, υπάρχουν κινηματογράφοι που κάνουν τέτοια αφιερώματα, έχουν ταινίες όλη νύχτα μέχρι το πρωί ή θα πάνε σινεμά και μετά κάπου αλλού και μετά κάπου αλλού μέχρι το ξημέρωμα. Και θα το κάνουν αυτό γιατί όπως μας λέει μετά, πόσο σ' αγαπώ, σ' αγαπώ πολύ, πήρα ρεπό. Ρεπό είναι η μέρα που δεν δουλεύει κανείς, αλλά πληρώνεται για τη δουλειά του. Συνήθως δουλεύουμε Δευτέρα με Παρασκευή και καθόμαστε το Σαββατοκύριακο. Όμως η εργασιακή εβδομάδα, ναι, είναι 5 μέρες, 40 ώρες συνολικά. Υπάρχουν όμως επαγγέλματα που δεν μπορούν να κάθονται πάντα Σαββατοκύριακο. Αν είναι κανείς σερβιτόρος, αν είναι γιατρός σε δημόσιο νοσοκομείο, αν είναι φύλακας σε μουσείο, δεν ξέρω. Υπάρχουν επαγγέλματα που αναγκαστικά δουλεύει κανείς και Σαββατοκύριακα. Όμως 2 μέρες την εβδομάδα πρέπει να κάθεται. Αυτό λοιπόν το λέμε ρεπό. Πήρα ρεπό ή έχω ρεπό αύριο. Είναι η μέρα που δεν δουλεύω. Είναι γαλλική λέξη, όπως καταλαβαίνετε, ωραιότατα προσαρμοσμένη όσον αφορά την ελληνική γραμματική. Τελειώνει σε ο, είναι το ρεπό. Και αφού πήρα ρεπό για αύριο, συνεχίζει και λέει, πες και στα παιδιά αν θέλουν αύριο να έρθουνε. Πες, λέω, πες στα παιδιά. Μπορεί να φανταστεί κανείς ότι είναι ένα ζευγάρι μεγαλύτερης ηλικίας, έχει παιδιά τα οποία είναι μεγάλα, μένουν αλλού και ζητάει ο ένας ή η μία από τον άλλον να πει και στα παιδιά να τους επισκεφθούν αύριο, να πάνε στο σπίτι για φαγητό, δεν ξέρω. Αλλά στα ελληνικά όταν λέμε τα παιδιά, εκτός από τα παιδιά με την έννοια τα παιδιά της οικογένειας ή τα παιδιά γενικά, άνθρωποι νεαρής ηλικίας, εννοούμε και τους φίλους μας, την παρέα μας. Θα πάρω τηλέφωνο τα παιδιά να δω αν θέλουν να πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο μια εκδρομή. Θα πάρω τηλέφωνο τα παιδιά, τα συνομήλικά μου, τα παιδιά. Είμαστε όλοι παιδιά, αν έτσι νιώθουμε. Οπότε πες τα παιδιά αν θέλουν να έρθουνε. Αν θέλουν να έρθουνε. Και μετά έχουμε το ρεφρέν. Η αγάπη ζει στα μικροπράγματα. Μικροπράγματα, μικρά πράγματα. Μετά όμως
λέει ακριβώς τι εννοεί όταν λέει μικροπράγματα. Τι είναι αυτά τα μικροπράγματα? Ζει στα ασήμαντα και τα απλά. Τα μικροπράγματα, τα καθημερινά πράγματα. Ένα ρεπό που πήρα, τα παιδιά που θα έρθουν στο σπίτι. Ένα σινεμά που θα πάμε. Καθημερινά πράγματα, όμως εκεί μέσα ζει η αγάπη, στα μικροπράγματα, στα ασήμαντα και τα απλά. Δώσ' μου, δώσε μου, άλλη προστακτική, δίνω, δώσε μου, απόστροφος, λείπει το γι' αυτό. Δώσ' μου, δώσε μου, σε εμένα. Δείτε τη γενική της αντωνυμίας, της προσωπικής. Δώσ' μου κι άλλα τέτοια εσύ ασήμαντα. Γιατί? Για να ζήσω εγώ σημαντικά. Σε αυτά τα μικροπράγματα, τα ασήμαντα, τα καθημερινά πράγματα βρίσκεται η αξία, η σημασία της ζωής. Ασήμαντα και σημαντικά. Έχουμε μιλήσει στο βίντεο για το συν, για τις λέξεις που αρχίζουν από σι, αλλά γράφονται με ήτα, ότι είναι λίγες και ότι περισσότερες από αυτές έχουν σαν βάση τη λέξη σήμα. Όσες λέξεις έχουν μέσα τη λέξη σήμα γράφονται με ήτα. Σημασία, σήμα, σήμανση, ασήμαντος, σημαντικός, επισημένο, μπλα μπλα μπλα, πολλά. Και συνεχίζει το τραγούδι περιγράφοντας και άλλα τέτοια ασήμαντα, άλλα τέτοια καθημερινά πράγματα μέσα στα οποία ζει η αγάπη και με τα οποία γίνεται σημαντική η ζωή. Ποια είναι αυτά? Γύρισες νωρίς. Καμιά φορά γυρνάει κανείς νωρίς από τη δουλειά του, γιατί μπορεί να μην έχει κίνηση στο δρόμο. Μπορεί για κάποιο λόγο να τελείωσε νωρίτερα. Γύρισες λοιπόν νωρίς. Αχ, να χαρείς, τρίψε μου την πλάτη λίγο πριν ξαπλώσουμε. Αχ, να χαρείς. Αυτό είναι ένας τρόπος να πούμε σε παρακαλώ. Αντί να πω σε παρακαλώ, μπορείς να χαμηλώσεις λίγο την ένταση της τηλεόρασης, με ενοχλεί. Μπορώ να πω, χαμήλωσε να χαρείς την ένταση της τηλεόρασης, με ενοχλεί. Έλα να χαρείς, πάμε τώρα. Έλα σε παρακαλώ, πάμε τώρα. Οπότε τι παρακαλεί? Τι παρακαλεί? Λέει, τρίψε μου την πλάτη λίγο πριν ξαπλώσουμε. Γύρισε από τη δουλειά. Πονάει ίσως λόγω του ότι κάθεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο, ίσως ότι κουβαλάει κάτι, για κάποιο λόγο το σώμα πονάει και ζητάει να του ή να της τρίψει την πλάτη. Τρίβω, τρίβω κάτι, μπορώ να τρίψω το πιπέρι, μπορώ να τρίψω και αλάτι. Μπορώ όμως να τρίψω και ένα σώμα, κάνω μασάζ δηλαδή. Τρίψε μου, τρίβω, τρίψε μου την πλάτη λίγο πριν ξαπλώσουμε. Είναι και αυτό μια ένδειξη αγάπης, όταν στο ζευγάρι σου κάνεις μασάζ. Τέλειωσε ο καφές, περνάμε σε καθημερινά θέματα και λίγο ξεκομμένα διάφορες εικόνες παρουσιάζει. Τέλειωσε λοιπόν ο καφές και μετά λέει μου έλειψες χτες, μου λείψες, απόστροφος, κάτι λείπει από εκεί. Τι λείπει? Το μου λείψες χτες. Χτες δεν σε είδα, χτες είχα εγώ πολλή δουλειά, είχες εσύ πολλή δουλειά, δεν είχαμε χρόνο να μιλήσουμε, δεν σε είδα, όχι δεν σε είδα, αλλά δεν καθίσαμε καθόλου να τα πούμε. Έλα το τραπέζι να στρώσουμε, έλα να στρώσουμε το τραπέζι, έλα μια στιγμή, έλα λίγο, έρχομαι,
έλα, στρώνω το τραπέζι, βάζω δηλαδή ίσως τραπεζομάντιλο, οπωσδήποτε πιάτα, πυρούνια, ποτήρια κτλ. Στρώνω και ξεστρώνω ή μαζεύω. Στρώνω το κρεβάτι επίσης. Το ετοιμάζω για να κοιμηθώ ή το ετοιμάζω μετά τον ύπνο. Δώσ' μου ένα φιλί. Τι ζητάει? Δώσε μου. Δώσ' μου ένα φιλί. Προσέξτε, λέω δώσε μου και εκεί ακούω το σ καθαρά, αλλά όταν λέω δώσ' μου, το σ πλέον πηγαίνει περισσότερο προς το ζ και ακούω δώσ' μου ένα φιλί. Δώσε μου ένα φιλί, φίλησέ με. Δες το σκυλί τι χαρές που κάνει σαν φιλιόμαστε. Προφανώς έχουν και ένα σκυλί, κατοικίδιο κάπου εκεί στο σπίτι. Οπότε λέει δες, βλέπω, δες το σκυλί κάνει χαρές. Το σκυλί χαίρεται και το δείχνει. Πώς δείχνουν τα σκυλιά τη χαρά τους? Κουνάνε την ουρά τους σαν τρελά. Προσπαθούν να φτάσουν κάποιον, χοροπηδούν, αγκαλιάζουν. Κάνουν χαρές. Προσέξτε αυτόν τον τρόπο έκφρασης. Δες το σκυλί τι χαρές που κάνει. Δες τι χαρές κάνει, αλλά μπορώ να πω και τι χαρές που κάνει. Είναι το ίδιο πράγμα. Πότε κάνει χαρές? Σαν φιλιόμαστε. Το σαν, σε μερικές περιπτώσεις, σημαίνει όταν. Το σκυλί χαίρεται όταν εμείς φιλάμε ο ένας τον άλλον. Φιλιόμαστε. Έχουμε δει και αυτά τα ρήματα, πολλά πράγματα έχουμε δει ήδη. Τα ρήματα τα αλληλοπαθή. Εγώ σε φιλώ, εσύ με φιλάς, τι κάνουμε? Φιλιόμαστε. Και στο τέλος αποκαλεί το ζευγάρι του, το ζευγάρι της, φως μου. Δες το σκυλί τι χαρές που κάνει σαν φιλιόμαστε, φως μου. Είναι μία από τις γλυκές λέξεις που χρησιμοποιούμε όταν μιλάμε σε έναν άνθρωπο που αγαπάμε. Στο τέρι μας, το ζευγάρι μας δηλαδή, στο παιδί μας, σε έναν καλό φίλο. Μπορώ να πω φως μου, χαρά μου, ομορφιά μου, ψυχή μου, καρδιά μου, αγάπη μου φυσικά, γλύκα μου, λατρεία μου. Εσείς τι λέξεις χρησιμοποιείτε, τι εκφράσεις έχετε, με ποιες λέξεις εκφράζετε την αγάπη σας σε κάποιον στις γλώσσες σας. Αυτά με αυτό το τραγουδάκι. Μετά ακολουθεί πάλι το ρεφρέν. Για το ρεφρέν μιλήσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε. Είδαμε λοιπόν διάφορες εκφράσεις και είδαμε και πολλές προστακτικές. Τα πάτε καλά με την προστακτική? Ωραία. Αν τα πάτε καλά, γράψτε μου κάτω τις επιθυμίες σας. Γράψτε μία καλημέρα. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζω πως θα μείνετε να τα πούμε και στο επόμενο, την επόμενη Κυριακή. Ελπίζω. Αυτά προς το παρόν. Να είστε όλοι και όλες καλά, να χαίρεστε κάθε μέρα. Σας χαιρετώ εγώ. Γεια σας.